Είναι όντως σε λίγο περίεργο αυτό το πράγμα που πέφτει. Θες να βάλουμε και λίγο θέρμανση? Αυτό είναι μόνο το κακό που θα σου λέγα, ότι έχει χαλάσει θέρμανση. Α, πολύ ωραία. Only you. Να κλάσω δηλαδή. Κλάσε. Και κάνουμε αλλαγές και καλά ότι πέσαμε στο χιόνι, ξέρω. Γέμισε το κονδύλι το χιόνι. Έχεις πάρει χαμπάρι τι χιονίζει? Βλέπω το αποτέλεσμα γύρω-γύρω. Νομίζω ότι χιονίζει και τώρα. Χιονάκι είναι αυτά που βλέπουμε. Είναι χιονόλευο μάλλον. Το ακούω περίεργο, γι' αυτό δεν το ακούσα στα άλλα. Και ναι, την ίδια ώρα στην Κρήτη κάνουν μπάνιο. Ναι, στην Κρήτη έχει 25 βαθμούς αυτή τη στιγμή. Ναι, στην Κρήτη έχει 25 βαθμούς αυτή τη στιγμή. Δεν το ξέρω. Το είδα τώρα στο ίδιο κινητό με το οποίο τραβάω βίντεο, δεν μπορώ να σου το δείξω. Πάντα οι ιστορίες καταλήγουν ή Κρήτη ή Κόας. Πρέπει να αρχίζει από κάπα η περιοχή. Μάλλον. Για Χίο δεν έχουμε ακούσει. Δεν σου έχω πει ποτέ ιστορίες από Καρδάμιλα, Ή από Κοζάνη. από Ξάνθη. Ναι, και ένα κινηστικό μηχάνημα. Δηλαδή δεν είναι το κινηστικό μηχάνημα, είναι το σχολικό. Ανοχώρα είσαι. Ναι. Να, το χιονιστικό ωραία το είδαμε. Συνεχίζουμε. Πόσο extreme φαινόμαστε που πάμε με τα ποδήλατα στο Αυτό λέω. μέσα στα χιόνια. Τι καταποδηλωτά θα κάνουμε. Φώτα ο Μίχλης εγώ. Πώς ανεβαίνουμε με τα ποδήλατα. Δεν κατεβάσω το δικό μου και αφού λες άντα από κάτω το σπαστό πάει παντού. Έτσι, σωστό. Πλάκα γαμάτι να κατεβάσουμε τα ποδήλατα για μια φωτογραφία στα χιόνια. Ναι. Ο Μάνος, ό,τι πούστες, πώς το κάνατε αυτό. Θέλω να έρθω.